Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Όπως βλέπετε, που είμαι πάλι αυτά τα βιντεάκια τα κάνω τώρα πια έτσι. Αυτό. Λοιπόν, θα κάνω ένα βιντεάκι μάλλον. Θα προσπαθήσω αύριο θα κάνω ένα βιντεάκι μαζί με έναν φίλο μου που θα πάμε πάλι στο Αλού Park. Το ξέρω. Χθες ανέβασα το βιντεάκι, χθες το έφτιαξα. Είναι 5 μέρες πριν το βιντεάκι. Αυτό, bye, like και subscribe. Εντάξει. Γεια. Και σήμερα ξέρω. Γεια. Όσο παίρνεις πίπα για φούτα. Απλητή εδώ και μείνες η ζακέτα σου.